αυτόνομο πυροσβεστικό συγκρότημα από την επιχείρηση Bucks Mulch. Αποτελείται από μια τροχύλατη χαλίβδινη βάση βαμμένη σε κόκκινο χρώμα, μια δεξαμενή πολυεθυλενίου 1000 λίτρων με μεγάλη αντοχή στο χρόνο. Μπορεί να παραδοθεί και με μεγαλύτερη δεξαμενή. Έχει έναν εξωτερικό δείκτη της στάθμης του νερού, ένα μεγάλο καπάκι F300, έναν εξαερισμό 2 ιντσών, μία βάνα στην έξοδο 2 ιντσών, συγκρατείται με 2 ισχυρούς σημάντες καστάνιας στη χαλίβδινη βάση και συνδέεται με την αντλία. Η αντλία του συγκροτήματος είναι υψηλής πίεσης και μανομετρικού, είναι διβάθμια αλουμινίου και ο κινητήρας της είναι μάρκας Hyundai 6,5 ύπων, τετράχρονος βενζίνης. Στην αντλία συνδέεται με Storage 25 μια μάνικα πυρόσβεσης μια σίντσας 30 μέτρων, υψηλής αντοχής στα 16 μπαρ και ένας αυλός αλουμινίου. Το συγκεκριμένο πυροσβεστικό συγκρότημα είναι ιδανικό για κατοικίες, βιοτεχνικούς χώρους, αγροτικές και κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις. Περισσότερες πληροφορίες στο τηλέφωνο 2310 751 443.